Παιδιά, είστε ισότ εδώ. Sorry που είχα αργήσει λίγο καιρό να κάνω βίντεο, αλλά όλα καλά. Σας εύχομαι όλους καλές γιορτές και καλή χρονιά. Είχα ξεχάσει να τα πάω αυτά. Επιτέλους ήρθε το 2026. Και αυτό, σήμερα θα κάνουμε ένα challenge. Σήμερα θα πούμε τι λέει το σπαθί σου για σένα. Ιουχου, ας ξεκινήσουμε στο βίντεο. Σπαθί νούμερο 1. Είναι το Shark Anchor. Ναι, είναι αυτό το πέρα σπαθί. Πρώτη κίνηση είναι αυτή. Δεύτερη είναι αυτή. Κατά τη γνώμη μου, αυτό το σπαθί το χρησιμοποιείτε όσοι είστε πολύ καμένοι. Ξέρετε να το χειρίζεστε, προσπαθείτε να βρείτε όλα τα κόμπο και τι να πω. Απλά με αυτό το σπαθί, ρε φίλε, καίγεστε όλοι. Τέλος πάντων, αυτό έχω να πω. Επόμενο σπαθί είναι το Dark Blade. Το Dark Blade είναι αυτό εδώ πέρα, πρώτη κίνηση είναι αυτή και δεύτερη είναι αυτή. Το έχω εγώ βιδίο, αλλά γενικά. Το Dark Blade τι να πω, ωραίο σπαθάκι, γρήγορο και όμορφο. Αλλά ρε φίλε, να σου πω κάτι, μπορεί να είναι πολύ ωραίο. Αλλά αυτό το χρησιμοποιούν μόνο τα άτομα που βαριούνται να πάρουν ένα σπαθί που θέλουν και απλά το αγοράζουν. Γιατί βαριούνται να γκραϊντάρουν να πάρουν σπαθί. Αυτό απλά. Anyway, επόμενο είναι το Keres Dual Katana. Ναι, το ίδιο με το Shark Anchor, μόνο που ρε μπρο. Για το Keres Dual Katana έχω να πω κάτι. Όλοι λέτε πως είναι το καλύτερο σπαθί. Υπάρχουν πολλοί άλλα διαφορετικά σπαθιά που δεν είναι και το καλύτερο αυτό για μένα. Αλλά εντάξει, τι να πω, απλά αυτό είναι το ίδιο με το Shark Anchor. Το έχετε μόνο οι καμένοι. Επόμενο σπαθί είναι, θα έλεγα πως μπορεί να είναι το Pole V2. Το Pole V2 δεν έχει κάτι να πω, αυτές είναι οι κινήσεις όλες. Γρήγορο και αυτοί που το χρησιμοποιούν αυτό το όπλο είναι επειδή το Pole V1 όλοι ξέρουμε πως δεν μπορεί να κάνει τίποτα γιατί είναι χάλια. Γι' αυτό θέλουν επειγόντως το Pole V2 που αυτό επίσης είναι χάλια αλλά έστω έχει κάτι καλύτερο να προσφέρει από το Pole V1. Γι' αυτό. Μετά είναι το True Triple Katana. Πρώτη κίνηση αυτή και η δεύτερη είναι αυτή. Κοιτάξτε, για αυτό το σπαθί έχω να πω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι και ένα από τα αγαπημένα μου. Αλλά να σου πω κάτι. Αυτό το σπαθί δεν θα έπρεπε να το μπορείτε να το πάρετε στη δεύτερη θάλασσα. Θα έπρεπε στην πρώτη, όχι στην πρώτη, στην τρίτη θάλασσα θα έπρεπε αυτό να το παίρνετε.